Καλώς ήρθατε στο τέταρτο walkthrough βίντεο του Elden Ring. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε μείνει στο first step, στο site of grace του first step και πηγαίνουμε στα ruins εδώ πέρα. Όποτε σας εμφανίζεται αυτό το σηματάκι αριστερά της οθόνης, η μικρή ταφόπλακα, σημαίνει ότι μπορείτε να κάνετε summon. Τα δικά σας summons, όχι άλλων παικτών. Εδώ θα πάμε δεξιά και εδώ θα δείτε ότι είναι λίγο κρεμισμένο. Θα πηδήξουμε. Πάμε να πάρουμε ένα πολύ καλό όπλο για dexterity, το Twin Blade. Τώρα θα πάρουμε ένα σορκί. Βγαίνουμε και μπαίνουμε κατευθείαν εδώ. Μην παλέψετε τίποτα. Ωραία πράγματα. Το ξαναπροσπαθήσουμε. Ή μπορούμε και να τα παλέψουμε για να μην μας είναι πρόβλημα. Μας έκανε summon πάλι πίσω στο Grace. Και πάμε τώρα για δεύτερη προσπάθεια. Και δεν μας ακολούθησε, ωραία. Επίσης, ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να βλέπετε αν υπάρχει κάποιο mob σε μια σκοτεινή περιοχή είναι απλά να πατήσετε το δεξί αναλογικό και θα σας πάει αυτόματα κάπου που υπάρχει. Ωραία, μας πέταξε και ένα rune arc. Και αυτό στην ουσία είναι ένα trap chest το οποίο θα μας κάνει teleport κάπου αλλού. Και εδώ τώρα που ήρθαμε θα τρέξουμε πάρα πολύ γρήγορα να βγούμε έξω. Δεν θα ασχοληθούμε με κανένα mob, γιατί είναι μια περιοχή πάρα πολύ μετά τα level μας. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο.
Καθόμαστε να γεμίσουμε ζωή. Και εδώ θα βρούμε το πρώτο μας Goblin. Είναι αυτά τα χρυσά βήματα που βλέπετε. Θα πρέπει να παρατηρήσετε το μονοπάτι του, κάνει συνέχεια το ίδιο μοτίβο. Και όταν θα ξαναέρθει στο σημείο σας... κάναμε άγκρο. Να το χτυπήσουμε. Ωραία. Όχι, ωραία. Είμαστε εδώ. Ας περιμένουμε να ξαναέρθει. Θέλει λίγο υπομονή τα συγκεκριμένα. Και σου δίνουν Ashes of War, τα skills που έχουμε πει για τα όπλα. Και θα σας εξηγήσω σε λίγο πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Ναι. Και μόλις το χάσαμε, νομίζω εδώ είναι το επόμενο. Ωραία. Poison Armament. Α, όχι, συγγνώμη, αυτό δεν είναι Ashes of War. Μπορείτε να βάλετε Poison στο δεξί σας, στο όπλο βασικά, όχι στο δεξί, στο όπλο σας, σε όποιο χέρι και να το κρατάτε. Στην ουσία είναι Incantation το συγκεκριμένο. Και έχουμε ακόμα άγκρο και δεν μπορούμε να ανοίξουμε το map. Και πάμε σωστά, αν θυμάμαι καλά. Ωραία, σωστά πάμε. Εδώ θα πάρουμε δύο πράγματα. Θα πάρουμε το Astrologer, το Staff και το Set. Να είμαστε Perfumer Set. Αν θέλετε να παίξετε με Perfumers, παίρνετε και το Perfume Bottle. Στην ουσία Perfumer Build είναι, πίνετε φωτιές και Explosives. Και το Astrologer, το Staff για τους Mages, ένα πάρα πολύ δυνατό early staff, είναι εδώ. Και τώρα θα πιάσουμε αριστερά, θα μπούμε εδώ μέσα και θα κατέβουμε κάτω στα σκαλιά. Προσέξτε γενικότερα σε αυτή την περιοχή να μην είστε με τα πόδια, γιατί θα πάθετε Scarlet. Το Scarlet Rot. Το Scarlet Rot στην ουσία είναι ένα poison, αλλά σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό. Και αυτό είναι το Rock Sling. Είναι μια μαγεία που για early game είναι πάρα πολύ δυνατή. Και έγινε αυτό που δεν ήθελα. Ωραία. Δεν το πιστεύω. Προσέξτε γιατί θα πάθουμε poison. Και φεύγουμε από εδώ κατευθείαν. Για να σας βοηθήσω, με το που βγαίνουμε με αριστερά, είναι από εκεί που ήρθαμε. Και ωραία, χάσαμε το άγκρο.
Τώρα, πού να πάμε. Θα γυρίσουμε πίσω στο Summoner Water Village Outskirts. Και θα πάμε να πάρουμε ένα από τα πιο δυνατά strength weapons τώρα. Είναι ένα Ultra Great Sword. Είναι πάρα πολύ αργό σχετικά με τα απλά όπλα, τα πιο ελαφριά στην ουσία, αλλά κάνει πάρα πολύ damage και πολύ stagger. Και σπάει εύκολα το poise από τα mobs. Το poise στην ουσία είναι όταν τα χτυπάς να κάνεις interrupt τις κινήσεις του. Δηλαδή την ώρα που το χτυπάς, αν είναι και αυτό σε κάποια κίνηση που έχει σηκώσει το όπλο να σας χτυπήσει, το επηρεάζεται όλο αυτό και δεν τον αφήνεται να συνεχίσει την κίνησή του. Εδώ δεν πρέπει να πάτε από μπροστά από την εκκλησία, γιατί θα πάμε raid από ένα NPC του game. Πάτε από τα πλάγια όπως έκανα τώρα εγώ. Και φεύγουμε από εδώ. Την πρώτη φορά που είχα έρθει σε αυτή την περιοχή ήμουνα σε φάση «Ωχ, Παναγία μου, τι είναι αυτό?» Και είδα αυτό ακριβώς εδώ το πράγμα μπροστά μου. Δεν είναι για τα level μας αυτή η περιοχή αυτή τη στιγμή. Προσπαθήσουμε να πάρουμε το όπλο που ήρθαμε και να φύγουμε. Κάνουμε δεξιά, ανεβαίνουμε εδώ στο λόφο και το αντικείμενο που θέλουμε είναι εδώ σε αυτό το κάρο από την πίσω πλευρά του. Το παίρνουμε και φεύγουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Εντάξει, το καταφέραμε. Και τρέχουν, Παναγία μου. Πάμε να φύγουμε. Και απλά για να τα κάνετε διάγκρο, ξεκουραζόμαστε στο Grace. Τώρα η επόμενη μας επιλογή είναι πηγαίνουμε στο Round Table. Θα μιλήσουμε σε όλους τους NPC. They're accusing. Can you believe? I can scarcely believe. You might be surprised. Then they only had to. It's on Mount. That's where they hide. Just you wait. You'll rue the tale of. Εδώ η κυρία είναι μια πάρα πολύ σημαντική NPC. Μας βοηθά να κάνουμε upgrade τα summon μας. Τα summon μας πηγαίνουν μέχρι plus 10 και θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ στα fight μας με τα boss και γενικότερα σε περιοχές οι οποίες είναι δύσκολες. Θα τις μιλήσετε. Θα έρθετε εδώ στον Blacksmith. Θα του μιλήσετε και αυτού. Και θα διαλέξετε το About Rodrika. Συγγνώμη. Καλά. Θα δάμε. Γυρνάμε. Πηγαίνουμε πάλι στη Ροντρίκα. Διαλέγουμε την πρώτη επιλογή.
Γυρνάμε πίσω. Εδώ είναι που πηγαίνουμε για τον Blacksmith. Και εδώ πηγαίνουμε προς τα πίσω. Μιλάμε σε αυτόν τον NPC. Δεν θα μας πει κάτι, απλά θα μας δώσει μία πόζα. The Twin Maidens. Εδώ πέρα, στη συγκεκριμένη, μπορούμε να δίνουμε bell bearings. Τα bell bearings θα πούμε ακριβώς πιο μετά τι είναι. Είναι στην ουσία κάποια αντικείμενα, βασικά το πούμε τώρα, είναι στην ουσία κάποια αντικείμενα τα οποία τα δίνουμε εδώ και μας πουλάει άπειρα συγκεκριμένα αντικείμενα. Αν καταφέρουμε και πάρουμε όλα τα bell bearings, θα έχουμε άπειρη προμήθεια με somber smithing stones από όλων των ειδών, smithing stones, τα πλάτα smithing stones και τα upgrades για τα summon. Και από ό,τι είδατε έχει και κάποια stone short keys και άλλα πράγματα. Να μιλήσουμε και στην Κυρούλα την Θεία. Πατήστε let her hold you. Μας πάρει αγκαλίτσα. Και μας δίνει το συγκεκριμένο item το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μόνο μία φορά σε όλο το game. Δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά χρησιμοποιώντας το κάνουμε ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό της ζωής μας και μας δίνει για κάποιο χρονικό διάστημα περισσότερο poise. Το poise είναι αυτό που σας έλεγα πριν, όταν βαράμε και μας βαράει κάποιο άλλο mob, δεν μας σταματάει την κίνηση. Όσο περισσότερο poise έχεις, τόσο πιο πολλές πιθανότητες έχεις να μην μπορεί να σταματήσει κάποιο mob την ώρα που επιτίθεσαι. Ωραία. Τελειώσαμε και το συγκεκριμένο διάλογο. Και θα πάμε στον Καλ τώρα. Θα πάμε κάπου εδώ, αν θυμάμαι καλά. Θα πάμε στο πρώτο μας dungeon. Όχι, το προσπεράσαμε. Και είναι εδώ. Στον κυριούλη που κάθεται. Όλη ευθεία. Κατεβαίνουμε το άλογο γιατί δεν μπορούμε να μπούμε στα dungeon με το άλογο. Μισό λεπτάκι να κάνω διάγκρο για να σας δείξω πού ακριβώς είναι. Είναι εδώ. Εδώ είναι το site of grace που κάναμε teleport και εδώ είναι το dungeon. Ενεργοποιούμε τη λατέρνα. Για να δείτε πόσο χρήσιμη είναι η λατέρνα, κοιτάξτε πόσο σκοτεινά είναι χωρίς τη λατέρνα. Πόσο μας βοηθάει. Μας έχει πάρει άγκρο. Ωραία. Οι λύκοι γενικότερα είναι εύκολα mobs, αν τα αφήσετε να σας επιτεθούν. Και μετά επιτίθεστε. Όχι. Εντάξει. Ήταν ο μεγάλος ο λύκος αυτός. Πάμε ξανά.
Γενικότερα πρέπει να αποδεχτείτε το ότι θα πεθάνετε πολλές φορές σε αυτό το game. Και είναι νομίζω και ένας από τους σκοπούς του. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Πήραμε και ένα crackpot. Τα crackpots μπορείτε να τα κάνετε craft σε τύπου fireballs, να πετάς και να παθαίνουν poison ή φωτιά ή διάφορα, έχει πάρα πολλά. Αλλά θέλεις συγκεκριμένα items για να το κάνεις craft και θέλεις και συγκεκριμένα cookbooks για να κάνεις unlock το craft το συγκεκριμένο. Είναι reusable, δηλαδή τα χρησιμοποιείς, τα πετάς και μετά έχεις ξανά πάλι το άδειο το δοχείο για να το ξανακάνεις craft. Εδώ πάμε για το πρώτο μας boss. Mini boss, κάνουμε summon τους λύκους μας για να μας βοηθήσουν. Περιμένουμε να πάρει άγκρο. Με δύο charge attack, οπότε από ό,τι είδατε έπαθε stagger. Και η δύναμη του bleed weapon. Και πήραμε το πρώτο... Βασικά όχι το πρώτο, έχουμε πάρει κι άλλο τalisman. Το συγκεκριμένο talisman... Flame Tricks talisman. Ξέχασα, νομίζω αυξάνει τα fire damage που κάνουμε. Boost fire damage negation. Συγγνώμη. Μπουστάρει, αυξάνει την άμυνά μας στο fire damage. Πηγαίνουμε εδώ, κάνουμε return. Λοιπόν, αν παρατηρήσατε πριν σκοτώσουμε τον boss, όταν ανοίγεις το map δεν μπορείς να κάνεις teleport όταν είσαι μέσα σε dungeon, μόνο αν βγεις από μόνος σου και βγεις στον έξω κόσμο μπορείς να κάνεις teleport. Μέχρι να φας τον boss του εκάστοτε dungeon δεν μπορείς να κάνεις teleport. Και από τη στιγμή εμείς που το σκοτώσαμε μπορούμε να κάνουμε. Πάμε στο gate fort. Και πάμε να πάρουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό item για να μας βοηθήσει για τα enchants των όπλων. Όχι, δεν ήθελα να το κάνεις αυτό. Ωραία. Στην ουσία εδώ ο κυριούλης είναι mini boss της περιοχής. Μια χαρά δεν τα πηγαίναμε τόση ώρα.
Πόσο τυχερό ήταν αυτό ταυτόχρονα. Ωραία. Τέλεια. Δεν το περίμενα να πάει τόσο καλά. Α, όχι. Ωραία. Γενικότερα μην τα βιάζεστε, τα mobs. Δίνετε τους χρόνο να μάθετε τα μοτίβα τους. Το πώς συμπεριφέρονται. Ωραία. Και πήραμε ένα Ashes of War και ένα αντικείμενο το οποίο μας βοηθάει να κάνουμε συγκεκριμένα Ashes of War enchant με τα όπλα. Λοιπόν, για να καταλάβετε που είναι το σημείο, μπροστά όλη αυτή είναι το Site of Grace που ήμασταν, το βλέπετε. Και το σημείο που είναι η σπηλιά, στην ουσία, είναι εδώ. Αν έρθετε από εδώ δηλαδή, είναι σε αυτό εδώ το άνοιγμα. Και νομίζω μπορούμε να κάνουμε και level up τώρα. Μισό λεπτάκι να δω τι θέλει το Uji Katana, το katana που είχαμε πάρει στην αρχή. Θέλει dexterity, έχουμε 13, οπότε για να το χρησιμοποιήσουμε σωστά πρέπει να πάμε 15 το dexterity μας. Λοιπόν, θα πάμε 15 το dexterity και να ανεβάσουμε και 15 το strength μας. 15 και 15. Να είμαστε. Ωραία. Το συγκεκριμένο έχει ένα πάρα πολύ καλό skill. Αν το κάνετε double-handed. Λοιπόν, για να σας πω κάτι άλλο. Υπάρχουν, αν θυμάμαι καλά, 3 ειδών ασπίδες. Υπάρχουν οι ασπίδες που κάνουν πάρη, όπως το συγκεκριμένο. Υπάρχουν οι ασπίδες που όταν τις κρατάς στα αριστερό χέρι σου επιτρέπει να κάνεις το skill του όπλου. Δηλαδή, δεν πρέπει να το κρατάς με τα δύο χέρια για να το κάνεις το skill όπως τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Έχουμε κάποια άλλη ασπίδα? Δεν έχουμε, για να σας το δείξω. Και υπάρχουν και οι ασπίδες Great Shields στην ουσία, οι μεγάλες οι ασπίδες που έχουν το Shield Burst. Το Shield Burst στην ουσία κάνεις ένα dash μπροστά κρατώντας την ασπίδα και κάνεις damage στο mob. Λοιπόν, το katana με τη συγκεκριμένη ασπίδα για να κάνουμε το skill του katana πρέπει να το έχουμε double-handed, να το κρατάμε με τα δύο χέρια. Πατώντας το L2 πατημένο, κάνεις τα skill. Στο συγκεκριμένο όπλο για να κάνεις το skill πρέπει να έχεις πατημένο το L2 και να πατήσεις ή R1 ή R2. Το L1 μας είναι αυτό, το R1 αυτό. Και κάθε φορά που χρησιμοποιώ το skill, από ό,τι βλέπετε, κατεβαίνει και λίγο το mana μας. Το συγκεκριμένο με το L1 είναι ένα πιο δυνατό attack, να το πούμε έτσι, και κάνει περισσότερο stagger.
Και το L2 είναι αυτό. Και πάμε να το δούμε εν δράση. Βλέπετε. Πριν με το προηγούμενο όπλο ήθελε 3 ή 4 hits. Με το συγκεκριμένο τώρα θέλει, με το skill του συγκεκριμένου, πήρε 1. Για να καταλάβετε και τη διαφορά. Επειδή ήταν double-handed και είπαμε όταν κρατάς ένα όπλο με τα δύο χέρια έχεις 50% παραπάνω damage. Θα πάμε να το πολεμήσουμε με το 1. Βλέπετε είναι ξεκάθαρα πιο πολύ το damage. Λοιπόν, για να δω κιόλας αν λέω παπάντζες. Έχει physical damage 115 και παίρνει συν 20 από το dexterity και το strength μας. Και το morning star που είχαμε έχει 118 συν 19 από το strength και το dexterity. Οπότε εντάξει πάνω κάτω στα ίδια είναι βασικά. Απλά έχει πάρα πολύ καλό skill το συγκεκριμένο όπλο. Λοιπόν, και κάπου εδώ τελειώνει νομίζω και αυτό το επεισόδιο. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και τα λέμε. Φιλάκια πολλά.